Καλό μήνα σε όλους, παιδιά. Σήμερα είναι Πρωτομαγιά. Ε, Πριν από λίγο ανέβασα στο κανάλι μου short βίντεο για τη Eurovision, το δικό μας το τραγούδι, τα αστερωμάτα της Κλαυτία. Και έχω στείλει ένα σχόλιο, έχω στείλει μια ερώτηση και θέλω λιγουλάκι να τη δείτε και να απαντήσετε σε αυτή την ερώτηση που έστειλα. Λοιπόν, επειδή σήμερα είναι και Πρωτομαγιά, δεν θα ανεβάσω βίντεο 10 τύποι ανθρώπων την Πρωτομαγιά. Θα το κάνω κάποια άλλη χρονιά. Λοιπόν, όσον αφορά για την Πρωτομαγιά τώρα. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια όσοι έχουν φτιάξει στεφάνι, το στεφάνι, όσοι έχουν φτιάξει τουλάχιστον στεφάνι για τα λουλούδια, έτσι επειδή είναι και Πρωτομαγιά σήμερα, να μου το γράψει κάτω στα σχόλια, αν το έχει κάνει. Αν όχι, θα το κάνει, το στεφάνι εννοώ. Καλό μήνα και εύχομαι να περάσουμε υπέροχα σήμερα την Πρωτομαγιά. Καλό μήνα σε όλους και καλή Πρωτομαγιά.